Ευχαριστούμε τον Γιώργο. Συνάδελφοι, υπάρχει χρόνος και διάθεση είτε για διαφημιστικές ερωτήσεις, είτε για προτάσεις, είτε και τοποθετήσεις ακόμα. Λοιπόν, εάν υπάρχει διάθεση και από πλευράς του ακροατηρίου, σηκώνουμε χέρια, δηλώνουμε ονόματα, μοιράζουμε το χρόνο και προχωράμε. Ναι, συμμετέχει. Ωραία. Λοιπόν, συνάδελφος προτάσει τον Αγγελοπούλου Νατάσα. Νατάσα. Ωραία. Μιχάλης. Είναι άλλος συνάδελφος. Πού? Ωραία. Αΐντα. Η Αΐντα. Άλλος συνάδελφος, όχι. Μπορεί να του. Ωραία, εντάξει, έχουμε για ένα περιθώριο, αυτή τη στιγμή είναι 1:10 περίπου, μέχρι τη 1:30. Οπότε, άμα είναι κανένα συνάδελφος ακόμα. Λοιπόν, Νατάσα. Εγώ δεν έχω διαβάσει το βιβλίο. Το συμπέρασμα που έβγαλα όμως από την τοποθέτηση του Γιώργου του Γρόλιου είναι ότι επιστρέφουμε με ταχύτητα στο σχολείο της Βίτσας που βίωσα εγώ. Δόθηκε αυτή η εντύπωση, εν πάση περιπτώσει. Ζήσαμε ένα διάλειμμα 85 με 95, ας πούμε, μέσα στα σχολεία, μια πολύ μεγάλη σαν γιορτή απελευθέρωσης που συνδυαζόταν με τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης και από εκεί και ύστερα μια συνεχή προσπάθεια συντηρητικοποίησης που σήμερα έχει σχεδόν απογειωθεί. Αυτό το συμπέρασμα έβγαλα. Δεν είναι τοποθέτηση, απλώς... Διαπιστώστε, ωραία. Ευχαριστούμε την Νατάσα. Μιχάλης. Θα γεμίσει το μικρόφωνο, Λοιπόν, η ερώτηση μου είναι για τον Γιώργο, τώρα αν θέλουν να απαντήσουν και οι υπόλοιποι ομιλητές και ομιλήτρια μπορούν να το κάνουν. Από αυτά που ανέφερε, Γιώργο, τουλάχιστον για τις αλλαγές που είχαμε το 2003 και το 2021 στα αναλυτικά προγράμματα, ουσιαστικά μίλησε για ένα κατέβασμα της ύλης από μεγαλύτερες τάξεις προς τα κάτω, ή κάνω λάθος στην... Όχι, δεν είναι αυτό. Ωραία. Θα το θέσετε τελειώς το ερώτημα, να το κατανοήσετε λάθος. Το ερώτημα μου λοιπόν είναι το εξής. Γιατί το εκπαιδευτικό κίνημα έχει και εμπειρία της τάξης δεν έχει βάλει στην προμετωπίδα του τα τελευταία χρόνια, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, το αίτημα της μείωσης της ύλης, της δραστικής μείωσης της ύλης, η οποία να συνοδεύεται ταυτόχρονα και με μια άλλου τύπου πρακτική στην διδασκαλία, αλλά και στη λειτουργία του σχολείου. Και ένα δεύτερο ερώτημα, το οποίο και αυτό νομίζω ότι απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, είναι γιατί οι αλλαγές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια στην συγγραφή και στην δημιουργία των αναλυτικών προγραμμάτων δεν έχουν καθόλου την παρουσία των εκπαιδευτικών. Το ανέφερες πριν, για ποιο λόγο γίνεται αυτό, για ποιο λόγο έχουν εξοριστεί οι άνθρωποι οι οποίοι ουσιαστικά ζουν διαμέσου των αναλυτικών προγραμμάτων, δεν λαμβάνουν υπόψη καθόλου την εμπειρία τους, ούτε η θετική τους κρίση, ούτε η αρνητική τους. Αυτά τα δύο. Ευχαριστώ. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα και ακόμα πιο ενδιαφέρον το βιβλίο, δεν θα το διαβάσουμε και ολοκληρωμένο. Εγώ θα έλεγα μια πρόταση πρόκληση. Σωστά αναλύουμε όλα τα υπάρχοντα αναλυτικά προγράμματα και όλα αυτά. Μήπως πρέπει να βάλουμε ένα project μπροστά για το δικό μας από τα κάτω αναλυτικό πρόγραμμα. Άλλος συνάδελφος, άλλος.
Εγώ θα θυμίσω την ποιότητα των κειμένων και όλα τη γλώσσα, ω προ την ποσότητα συμφωνώ απόλυτα και ναι, πρέπει να τεθεί, αλλά έχω εντύπωση ότι τα κείμενα τη γλώσσα, για παράδειγμα, συγκεκριμένα, είναι από ανθρώπου που του ξεπαγώνουμε, του βάζουμε την κατάψυξη, μα βρίσκουν 10 κείμενα και του βάζουμε ξανά στην κατάψυξη. Καμία αναφορά, γιατί λέμε μαθητοκεντρικό, τα κείμενα αυτά δεν είναι για του μαθητέ. Είναι κείμενα αγνωσιά, τα περισσότερα. Δεν βοηθούν καθόλου σε καμία είδο συναισθηματικού τύπου επεξεργασία των αυτών, των ίδιων των συναισθημάτων, τη πραγματικότητά του. Είναι κείμενα αποκομμένα από τα παιδιά που υποτίθεται ότι σε αυτά απευθύνονται. Αυτά. Άλλος συνάδελφος. Καλησπέρα. Δέσποινα. Δέσποινα. Ωραία. Εγώ ήμουν φοιτήτρια στο παιδαγωγικό τμήμα στη Θεσσαλονίκη και ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η σημερινή παρουσίαση του βιβλίου. Εγώ θέλω να ρωτήσω, αν και φαντάζομαι ποια είναι η απάντηση, ότι όταν φτιάχνονται τα αναλυτικά προγράμματα και εταιρεία και τα καινούρια, έγινε απεύθυνση σε αυτούς τους 3 πανεπιστημιακούς που ασχολούνται με τα ζητήματα των αναλυτικών προγραμμάτων, είτε να συμμετέχουν στη συγγραφή, είτε αφού συγγράφηκαν να υπαρθεί μια γνώμη πάνω σε αυτά πριν κυκλοφορήσουν. Και κάτι ακόμη, βλέποντας το πώς εξελίσσεται η όλη διαδικασία και μιλώντας για κριτική συνειδητοποίηση των μαθητών, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να πραγματοποιηθεί όταν οι ίδιοι εκπαιδευτικοί μέσα στις τάξεις βιώνουν κάτι πολύ δυστοπικό και περιμένουμε ότι έρχονται και χειρότερα πράγματα. Πώς θα μπορέσουμε δηλαδή, αν εμείς οι ίδιοι είμαστε συνέχεια σε ένα καθεστώς που δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας έτσι όπως θέλουμε, έχουμε συνέχεια έναν έλεγχο, ο οποίος όσο περνάει ο καιρός νιώθει ότι θα γίνεται πιο ασφικτικός, με το ρόλο του διευθυντή, με το σύλλογο διδασκόντων που χάνει όλα αυτά που είχε. Πώς μπορεί, ας πούμε, αυτό να λειτουργήσει. Αυτά. Ωραία. Γιατί είμαστε και λίγο στραβοί, άλλος συνάδελφος δεν μου απαντήσει στην ερώτηση. Εγώ δεν βλέπω, οπότε τώρα έχει ζητήσει και ο Γιώργος για 2 λεπτά. Θα καταλήξω στο Γιώργο τελευταίο. Θέλει άλλος από το πάνελ να σχολιάσει κάτι. Χρήστο. Όχι. Γιάννα είπε όχι. Όχι. Ωραία. Τρία bullets που λέμε και στο χωριό μου. Τώρα, μια αξιολόγηση όσον αφορά τις εισηγήσεις. Παρότι δεν υπήρχε κάποιος συντονισμός και προσχέδιο, στην ουσία νομίζω ότι πιάστηκαν έτσι οι βασικές πλευρές για το βιβλίο του Γιώργου του Γκρόλιου. Αν και νομίζω ότι ακριβώς επειδή έχει πολύ ενδιαφέρον και πολύ μεγάλη σημασία, θα θέλαμε ακόμα πολύ χρόνο για να το αναλύσουμε περισσότερο. Στις εισηγήσεις πιάστηκαν διαφορετικές πλευρές. Τώρα, όσο για να μιλήσουμε για το έργο συνολικά του Γιώργου του Γκρόλιου, θα θέλαμε τόσο χρόνο όσο χρειάζεται να περπατήσουμε από εδώ μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Τόσες μέρες θα συζητούσαμε. Μία πλευρά την οποία νομίζω δεν έχει πιαστεί και είναι σημαντική μέσα στο βιβλίο του Γιώργου του Γκρόλιου είναι για το πώς προχώρησε η νεοφιλελεύθερη συντηρητική αναδιάρθρωση σε σχέση με τις αντιστάσεις από την πλευρά του εκπαιδευτικού κινήματος. Λέω επιγραμματικά, ο Γιώργος αναφέρεται στην πρώτη μεταρρύθμιση μετά τη μεταπολίτευση, τη μεταρρύθμιση του 1976. Αυτή βεβαίως και πολύ σωστά δεν την χαρακτηρίζει ως νεοφιλελεύθερη, παρότι στις Μητροπόλεις του καπιταλισμού, έτσι για να χρησιμοποιήσω έναν όρο που χρησιμοποιούσε παλιότερα ο Γιώργος, τώρα πια εδώ και πολλά χρόνια δεν την χρησιμοποιούμε. Ο
Ο νεοφιλελευθερισμός, σε πάση περιπτώσει, είχε αρχίσει. Ήταν, ας πούμε, στις αρχές του. Στην Ελλάδα, όπως σωστά με περιγράφει, ο νεοφιλελευθερισμός ξεκινάει από το 1985, δεύτερη περίοδος διακυβέρνησης της χώρας από το Πασόκ. Η μεταρρύθμιση λοιπόν το 1976 προχώρησε χωρίς ουσιαστικές αντιστάσεις, έγινε αποδεκτή ακόμα και από κόμματα της αριστεράς. Και το οποίο σημειώνει ο Γιώργος ότι όσον αφορά τις μεταρρυθμίσεις, τις νεοφιλελεύθερες αναδιαρθρώσεις της δεκαετίας του 90 και μετά, ακριβώς επειδή υπήρχαν σοβαρές αντιστάσεις μέσα από το εκπαιδευτικό κίνημα, δεν προχώρησαν. Σε μεγάλο βαθμό δεν προχώρησαν. Βεβαίως, μετά το 2010, που υπάρχει συνολικά η υποχώρηση του εκπαιδευτικού κινήματος και του λαϊκού κινήματος, βλέπουμε, ας πούμε, ότι αυτές οι εκπαιδευτικές, οι νεοφιλελεύθερες αναδιαρθρώσεις έχουν σε μεγάλο βαθμό προχωρήσει. Από αυτό νομίζω, χωρίς να λέω περισσότερα, μπορούμε να βγάλουμε και πολλά διδάγματα. Μία πλευρά στην οποία, εν πάση περιπτώσει, κάπου θύχτηκε και στις εισηγήσεις είναι. Ναι, ολοκληρώνω. Είναι το εξής: το πώς ακριβώς χρησιμοποιείται από την εκάστοτε κυβέρνηση, από το πλούτο της εξουσίας, τα λέγαμε, η ρητορική της προοδευτικής παιδαγωγικής. Ένα άλλο θέμα το οποίο δεν θίξαμε καθόλου και έχει ολοκληρώνω. Έχει ιδιαίτερη σημασία να δούμε τα τεράστια ποσά που έχουν δαπανηθεί για τα περιβόητα αναλυτικά προγράμματα και πώς, σε πάση περιπτώσει, ορισμένοι επιστήμοι, επιτρέψτε μου την έκφραση, να μιλάμε και πολλές φορές πιο απλά είναι καλό, τα έχουν ξεκοκαλίσει. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα θέλει και ο Χρήστος να το θέτει. Δεν θα αρχίσω πολύ. Λίγο για την ερώτηση. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά κατάλαβα το νόημα της συναδέλφης σας. Νομίζω δασκάλα, έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει μια πλευρά, ας πούμε, για το τι κάνουμε στο σχολείο, σε τις πρακτικές, ας πούμε. Υπάρχει μια τεράστια πίεση σήμερα από την αξιολόγηση, το καθεστώς, ας πούμε, της γραφειοκρατίας κτλ. Έχουν αλλάξει οι σχέσεις. Έχει πνιγεί η δημοκρατία στο σχολείο. Ο Σύλλογος Δασκοντών όλο και πιο πολύ γίνεται νεκρό όργανο. Ο διευθυντής αναδύεται πάνω από αυτό το πράγμα, ας πούμε, ουσιαστικά σαν ένας μάνατζερ και διοικητικός και οικονομικός, ας πούμε, που καθορίζει, ας πούμε, τα πάντα. Όχι καθορίζει τα πάντα, ως εκφράσει της εξουσίας του Υπουργείου Παιδείας, δεν είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, υπάρχει η θεωρητική πλευρά ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε από τα κάτω, όπως υπόθηκε πριν, καινούρια μοντέλα διδασκαλίας, απόψεις, ας πούμε, τα λοιπά. Υπάρχει, ας πούμε, προοδευτική, κριτική, παιδαγωγική, όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά εάν δεν υπάρξει και πέρα από τη σχολική τάξη μια προσπάθεια να αλλάξει αυτό το καθεστώς που σήμερα υπάρχει στο σχολείο, τίποτα από αυτά δεν θα προχωρήσει. Εδώ λοιπόν και τόσα χρόνια από το 2000 είμαστε σε μια απεργία εποχή. Αυτό πρέπει να το περιφρονήσουμε και να το προχωρήσουμε. Και αυτό κυρίως αφορά τους νέους συναδέλφους, όχι την πάλι την γενιά τη δική μας που φεύγει. Σκεφτείτε το λοιπόν καλύτερα. Εγώ, Γιώργο, θα πω κάτι για να το σχολιάσω βασικά και να δώσουμε και την προοπτική για μετά. Χτες έκανε μια δήλωση ο Bill Gates από τη Microsoft και είπε ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα αλλάξει, λέει, δύο βασικούς τομείς. Την εκπαίδευση και την υγεία. Και το ζήτημα είναι ότι εκεί η εκπαίδευση θα αλλάξει σε τι βαθμό, στο βαθμό το ότι προωθείται πλέον η εξατομικευμένη διδασκαλία και μάθηση μέσα από τα συστήματα της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό τι κάνουμε εμείς τώρα και πώς και τα αναλυτικά προγράμματα, τώρα αυτό είναι, αλλά σχολίασέ το για να δώσουμε ίσως και την προοπτική να ανοίξει κουβέντα για το συγκεκριμένο θέμα και στα μέρη τα δικά μας. Λοιπόν, να αρχίσω με τις ερωτήσεις. Η Νατάσα, που θεωρεί ότι πάμε σε μια, όχι λέει ότι
από τη συζήτηση και κυρίως από αυτά που είπα εγώ, ότι οδηγούμαστε σε μια επιστροφή στο σχολείο της Βίτσας. Δεν θα το έλεγα της Βίτσας. Η Βίτσα υπάρχει, αλλά είναι διαφορετική από αυτή που βιώσαμε εμείς στα μαθητικά μας χρόνια. Θα υπάρχει, αλλά θα είναι διαφορετική. Για τους εκπαιδευτικούς είναι κυρίως οι διώξεις. Δηλαδή, οι 2.000 διώξεις των εκπαιδευτικών σήμερα για το ζήτημα της αξιολόγησης τα πειθαρχικά είναι μια ένδειξη ενός επελάβοντος αυταρχισμού από τη μεριά των κυρίαρχων της κυρίαρχης τάξης στην Ελλάδα και ειδικά στην εκπαίδευση. Όντως, το σχολείο το 81 μέχρι το 95, ας πούμε, χοντρικά μόνο να βάζει κάπου εκεί, 93 τέλος πάντων, υπήρχε ένα σχετικά διάλειμμα φωτεινό, ας το πούμε έτσι, που ήταν, ας πούμε, κυρίως λόγω της ανότητας του Πασόκ στην κυβέρνηση τότε, με εκείνα το Πασόκ της εποχής εκείνης, και ήταν αποτέλεσμα όμως και των κοινωνικών συγκρούσεων, της μεταπολίτευσης, του Πολυτεχνείου και όλων αυτών των πραγμάτων που ξέρουμε. Αυτό έχει προπολού τελειώσει στην εκπαίδευση. Αυτό έχει τελειώσει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και θα υπάρχουν, γιατί αν τελείωσε αυτό σε επίπεδο δασκαλίας, αυτό λέω, στη δεκαετία του 90, κάπου στη δεκαετία του 90, είναι δύσκολο να προσδιορίσουμε πότε τελείωσε και πώς. Αυτό μπορεί να κάνει μόνο μέσα από μια δουλειά ιστορική, που κυρίως να είναι ιστορική δουλειά που να μιλάει με τους δασκάλους εκείνης της εποχής. Εγώ, επειδή έτυχε να είμαι δάσκαλος εκείνη την εποχή, από το 1987 που διορίστηκα στο δημόσιο, μέχρι το 1999 που πήγα στο Πανεπιστήμιο, για εκείνα τα χρόνια, έχω, ας πούμε, εικόνα του τι συνέβη και φαντάζομαι και οι άλλοι δάσκαλοι της εποχής έχουν. Αλλά αυτό θέλει, για να το αναλύσεις ότι έτσι ήταν και πώς άλλαξε, θέλει συγκεκριμένη καταγραφή και αυτό και δεν μπορεί να γίνει μέσω της λεγόμενης προφορικής ιστορίας. Και της ευρύτερης ιστορίας. Τελειώνω με αυτό το θέμα. Τώρα, η σύγχρονη Βίτσα, λοιπόν, ο σύγχρονος αυταρχισμός είναι δεδομένος, γιατί και θα οξύνεται συνέχεια. Και θα οξύνεται όσο εντείνονται και οι αγώνες από κάτω των εκπαιδευτικών, που ελπίζω να εντείνονται ακόμα περισσότερο στο μέλλον από ό,τι σήμερα, που είναι σημαντική και συνεχίζουν να είναι σημαντική στην ελληνική κοινωνία. Δεν θα σταματήσει η σύγκρουση στον χώρο της εκπαίδευσης. Είτε με τον ένα τρόπο, είτε με τον θα υπάρχουν δυνατότητες. Το λέω για την παλιά μου κτήτρια, την κυρία Καραδιόλου, έτσι λοιπόν. Γιατί δεν βάζουν το ζήτημα της μείωσης ύλης εκπαιδευτική. Δύσκολο να απαντήσω. Δεν έχω την απάντηση μεγάλη. Μια πιθανή απάντηση είναι ότι για κάποια μερίδα των εκπαιδευτικών και κυρίως για τις συνδικαλιστικές, για μερίδες συνδικαλιστικής γραφειοκρατίας τους, ας το πούμε έτσι, με κυρίαρχο δυνάμει στο συνδικαλισμό, ΠΑΣΚ, ΔΑΚΕ, στους δασκάλους ΣΥΡΙΖΑ, ας πούμε, κτλ. Και στην Ολομέλεια κτλ. ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ότι ίσως φοβούνται τη μείωση του κύρους τους, αν δεν σου κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Πάντως, θέλει δική ανάλυση, δεν μπορώ να σου δώσω απάντηση. Με βεβαιότητα. Τώρα, το γιατί δεν συμμετέχουν οι εκπαιδευτικοί στη συγγραφή των ανθρωπίνων προγραμμάτων, αυτό μπορώ να απαντήσω. Γιατί η λογική τη κοινωνική πραγματικότητα είναι αυτή ακριβώς. Στο βιβλίο έχω ένα μεγάλο απόσπασμα, είναι καμιά μια μισή σελίδα, από ένα άνθρωπο που γράφει παλιά, αλλού αναφορά είναι, για το πώς υπήρχε στο παρελθόν, στη δεκαετία του 20 και του 30 στις ΗΠΑ κυρίως, περιπτώσεις όπου οι εκπαιδευτικοί σε περιφέρειες ολόκληρης, σε πολιτεία ολόκληρη, συμμετείχαν και πολύ ενεργητικά και πολύ ουσιαστικά στην γραφή των ανθρωπίνων προγραμμάτων. Αυτό όμως και στις ΗΠΑ είναι εξαίρεση. Για κάποιους συγκεκριμένους λόγους σε μια συγκεκριμένη πολιτεία είχε γίνει. Για κάποια χρόνια. Τέλος πάντων. Η διεθνή στάση είναι αυτοί που διαμορφώνουν το πρόγραμμα, που το γράφουν, που το σχεδιάζουν και αυτοί που το εκτελούν. Αυτή είναι η λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας. Και αυτή είναι κυρίαρχη διεθνώς. Και αυτό φαίνεται στα διεθνή κείμενα, στα πάντα της εκπαίδευσης και στα εθνικά κείμενα. Δεν γνωρίζω κάποια χώρα όπου οι εκπαιδευτικοί να συμμετέχουν ενεργά στο ανωτικό πρόγραμμα. Εντάξει. Λοιπόν, όταν τα προγράμματα υιοθετούν αυτή τη λογική, η οποία τα τελευταία χρόνια με τον ελευθερισμό και τον συντηρητισμό, δηλαδή από την δεκαετία στην Ελλάδα του 1990 και μετά, και στις άλλες χώρες που υπόθηκε σωστά, νωρίτερα από την Καβαλία, από τότε σωστά, από τον Γιώργο, δηλαδή από την αρχή της δεκαετίας του 80 ουσιαστικά, ο ελευθερισμός ενέκρινε τη λογική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας, την ενίσχυσε. Και είναι σιδερένια λογική.
Δεν έχει καμιά δουλειά να συμμετέχει ο εκπαιδευτικός. Εντάξει, τώρα πρέπει να εκτελέσει. Λοιπόν, ερωτικό πάνω από τα κάτω, που είπε μια συναδέλφισσα προηγουμένως. Αίδη, συγγνώμη, κάτσε το όνομα. Λοιπόν, θέλει συζήτηση μεγάλη. Είναι πολύ δύσκολο καταρχήν. Ας πούμε, θέλουμε να φτιάξουμε. Είναι πολύ δύσκολο. Και θέλει κόπο, χρόνο. Θέλει ανθρώπους. Και αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε απλά εκπαιδευτική έτσι, να πούμε μαζευόμαστε και το κάνουμε. Πρέπει να αφιερώσεις εργατόρες πάρα πολλές. Δεν είναι εύκολο. Δεν πιστεύω κάποτε σε αυτή την αίθουσα, παλιά, όταν είχαν βγει τα web apps, γινόταν μια συζήτηση, μια δεξιά συνέδρια, μια συνέδρια που είχε κάνει το ΕΚΠΑ τότε εδώ, και συμμετείχα σε μια συζήτηση εδώ, και ο Μπάνης ο Νούτος που σωστά τον ανέφερε, ο Δημήτρης Αναγκιώρης, όταν του είπε, έκανε κριτική στο πρόγραμμα, το ΔΕΠΣ τότε, και του λέει κάποιος καθηγητές εδώ του ΕΚΠΑ, δεν θυμάμαι τώρα ποιος ήταν, του λέει, ναι, κύριε του λέει, αλλά εσείς έχετε άλλη πρόταση για το πρόγραμμα. Και όλος του λέει, εντάξει, κρατικό πρόγραμμα δεν θα είναι, ωραία. Δώστε μας λεφτά, έτσι, ανθρώπους, και να το φτιάξουμε. Σας το φτιάχνω, και εγώ το φτιάχνω, ναι. Δηλαδή, μπορώ να πάρω μέρος στο να το φτιάξω και εσείς μπορείτε. Και πάρα πολλοί άλλοι μπορούν να φτιάξουν. Εντάξει, αλλά θέλει λεφτά. Δηλαδή, αυτοί που είναι από κάτω θα το φτιάχνουν τζάμπα. Του λέει την λογική του άλλου, του έλεγε, εσύ έχεις, του λέει, το κράτος έχει, δεν το έφτιαξε. Ναι, το κράτος έχει φράγκα. Και του λέει, σωστά, δώσ' τα λεφτά σε μένα, το φτιάξω. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εννοώ δηλαδή τη δυσκολία του πράγματος, δεν είναι απλό. Συμφωνεί. Όπως και για βιβλία ισχύει το ίδιο. Εντάξει, φτιάξε βιβλίο σου διάγραφο. Κάνει κριτική ο Μαριόλης, εδώ γράφει διάφορα άρθρα, κωδικάς πολλά δικά του, για τα βιβλία της ιστορίας. Μάλιστα. Θα του πει ο Χίκο Λιόπουλος που είναι ο συγγραφέας. Εσείς κύριε Μαριόλη, τι έχετε γράψει κανένα βιβλίο? Μας το προτείνετε να το βάλουμε. Ναι, αλλά πώς θα το γράψετε το βιβλίο? Έτσι απλό είναι. Δεν δουλεύει αυτό. Αυτό δεν θα πρέπει να δουλεύει. Δεν έχει οικογένεια, δεν τίποτα είναι. Για να γράψει μόνο το βιβλίο, το οποίο να το γράψει έτσι δεν υπάρχει, ας πούμε. Γιατί τι προσπάθεια, προσέξτε, έχει γίνει πάλι στις ΗΠΑ. Χρησιμοποιώ το παράδειγμα των ΗΠΑ γιατί είναι Αμερικανός. Προσέξτε, δεν υπάρχει συλληφθό. Έτσι, ούτε συμπάθω πολλούς Αμερικανούς γενικώς και τα λοιπά. Αλλά εκεί το είναι γιατί έχω ασχοληθεί πολύ με την Αμερική, γιατί εκεί είναι η πατρίδα εισαγωγικά όρος του αναλυτικού προγράμματος και της συζήτησης. Γιατί κάνουν μεγάλη πολιτιακή αυτονομία. Και αυτή η πολιτιακή αυτονομία, η έλλειψη κεντρικής δηλαδή εξουσίας στον χώρο της παιδείας, βοήθησε στο να αφήσουν πολλές απόψεις για το αναλυτικό πρόγραμμα στις ΗΠΑ. Πράγμα που δεν έγινε στην Ελλάδα στον ίδιο βαθμό. Εντάξει, στην Ελλάδα κυρίως συζητούσαμε στη μεταπολεμική εποχή και στην προπολεμική ακόμα για τις μεθοδολογίες διδασκαλίας και όχι για το πρόγραμμα. Είναι τεράστια διαφορά. Και στην Ευρώπη δεν συμβαίνει αυτό. Οι σπουδές του λεγόμενου curriculum, δηλαδή του αναλυτικού προγράμματος, το σημαίνει curriculum, αναλυτικό πρόγραμμα σημαίνει, είναι σπουδές που αναπτύχθηκαν στην Αμερική και συνεχίζει αυτή η κατάσταση. Εντάξει. Λοιπόν, τι έλεγα όμως. Τι έλεγε το λέω. Σε κάποια πολιτεία είχαν κάνει την δεκαετία του 1930 πάλι, που ήταν μια ριζοσπαστική, ας πούμε, εισαγωγικά όρος δεκαετία για τις ΗΠΑ, γιατί προηγήθηκε η κρίση του 29. Οι τρομακτικές επιπτώσεις της κρίσης στα σχολεία, που ήταν καταστροφικές και στα σχολεία, και ευρύτερα στην κοινωνία φυσικά και στην εργατική τάξη της χώρας. Αλλά ήταν τρομακτικές και σήμερα επίσης ταυτόχρονα και μια ενδυνάμωση του τότε Κομμουνιστικού Κόμματος στις ΗΠΑ και γενικότερα των προοδευτικών και ριζοσπαστικών απόψεων της ΗΠΑ, εμφανίστηκε η λεγόμενη τάση της κοινωνικής ανασυγκρότησης στο πεδίο του αναλυτικού πρόγραμματος. Δεν θα την ξέρετε, φαντάζομαι, οι περισσότεροι. Την ξέρει κανένας. Δεν θέλω να κάνω μάθημα, προσέξτε, ούτε κάνω έλεγχο. Λοιπόν, λέω, αυτή η τάση της κοινωνικής ανασυγκρότησης έχει γράψει ο κ. Σολάκης παλιά, από αυτό που μάθαμε στην Ελλάδα. Σωστά το λέει ο Χρήστος που διαβάζει και πολύ και καλά κάνει. Λοιπόν, έκανε καταρχήν εκφράστηκε με τον George Γκάμ το 1932 σαν συνέδριο της πολιτικής εκπαίδευσης, όπου έκανε ένα ισχυρό το χτύπημα στη λογική του τότε μαθητοκεντρισμού στις ΗΠΑ και να δούμε τι σημαίνει μαθητοκεντρισμό στη μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, και έβαλε μια κριτική, ας πούμε, στην κυρίαρχη άποψη την εκπαίδευση της ΗΠΑ. Και συνέχεια ήταν και κάποιος άλλος που λεγόταν Harold Bragg, ο οποίος με μια ομάδα μεγάλη και εκπαιδευτικών έφτιαξαν βιβλία σε ένα μάθημα. Στο μάθημα που δεν υπάρχει στην Ελλάδα,
είναι ένα, και αυτό κάτι σαν, θα το πω σχηματικά, δεν είναι σωστό αυτό που λέω, αλλά για να το καταλάβω καλύτερα, σαν τη μελέτη περιβάλλοντος ένα μάθημα. Που λέγεται και social studies στην Αμερική είναι σημαίνει κοινωνικές σπουδές. Είναι ιστορία, κοινωνιολογία μέσα, τέτοια στοιχεία. Ένα δύο μάθημα. Και βγάλουν εγχειρίδια. Και επειδή είχαν στην Αμερική, δεν αποφασίζει το κράτος και βιβλία, μέχρι σήμερα, αλλά αποφασίζουν οι πολιτείες, και τότε αποφασίζουν τα σχολεία μόνο. Εντάξει, λοιπόν, το κάνω σχολείο. Αυτά τα βιβλία μπήκαν σε μεγάλο βαθμό στην επίσημη εκπαίδευση των ΗΠΑ. Να ρωτήσω για το ζήτημα τη παραγωγή αβακάτο, έτσι λοιπόν. Και είναι εξαιρετικά βιβλία. Μπορεί να μην συμφωνώ απόλυτα μαζί του, αυτό είναι μια άλλη ιστορία και έχω μια άλλη για το ελληνικό πρόβλημα. Έχω τη φιλελεανή αντίληψη. Αλλά σε σχέση με το υπάρχοντα είναι εξαιρετικά βιβλία. Το παραλαμβάνω. Όμω, ξέρετε τι φάγανε αμέσω. Βγήκε ο μεγιστάρα αυτό το Χίρστ του τύπου, έτσι. Τα βγάλουν αντιαμερικανικά, όπως λέει σήμερα ο Τραμπ. Αυτό είναι αντιαμερικανικό. Έτσι το λέγαμε από εκείνη την εποχή. Αυτό είναι αντιαμερικανικό, είναι κομμουνιστικό και δεν ήταν κομμουνιστής ο Ρακ και οι συνάδελφοι του που κάνουν αυτή τη δουλειά. Καμία σχέση με το κομμουνιστικό κόμμα δεν είχαν. Λοιπόν, παρότι λοιπόν πουλήσαν εκατομμύρια, 2-3 θυμάμαι καλά εκατομμύρια, δεν θυμάμαι το νούμερο, στα σχολεία της Αμερικής, μέσα σε μερικά χρόνια τους εξαφάνισαν. Διώξαν εδώ, τελείωσαν. Δηλαδή το από κάτω δεν είναι τόσο απλό. Εντάξει. Θέλει και χρήματα, πόρους γενικότερα, κόπο και δεν είναι εκεί και αφιλεγόμενο. Αν δεν το έβγαλε εδώ στην Ελλάδα, πώς να το βάλει στο σχολείο. Δηλαδή ο Μητσακάκης που είναι στο σχολείο, τάδε, πώς το βάλει στο σχολείο το βιβλίο αυτό. Ή πώς θα χρησιμοποιήσει το άλλο, το εναλλακτικό αρχικό πρόγραμμα. Αυτό δεν είναι το αποφάσισε το κράτος και την άλλη ιστορία. Αλλά και να μην αποφάσισε το κράτος, πάντα θα βρίσκεται. Είναι θέμα κοινωνικής πάλι το ζήτημα αυτό. Λοιπόν, και στη δεκαετία του 40 ξεκάθαρα, έπεσε μετά ο πόλεμος, ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, τελείωσε το θέμα. Γεια σας. Λοιπόν, τελειώνω. Λοιπόν, κείμενα γλώσσας. Θυμάστε ποιοτικά που είπε η συναδέλφισσα εδώ. Κοιτάξτε, τα κείμενα της γλώσσας είναι έτσι μη συναισθηματικά και όλα αυτά. Έχει γράψει ο Μαριόλης παλιά, θυμάμαι κάτι, ένα κείμενο, κάπου σε ένα βιβλίο που έχουν βγει, και ο Χρήστος ο Ρέπας ήταν και το βιβλίο. Μελετής τώρα δεν θυμάμαι ποιος θα είναι μελετής. Ο Κάτσικας ήταν τώρα, ναι, λοιπόν. Και έλεγε, και το έχω χρησιμοποιήσει αυτή την αναφορά του, το πώς υπήρχαν τα βιβλία της δεκαετίας του 80, την οποία μίλησε η Νατάσα, τι διαφορές είχαν, συγκεκριμένες διαφορές, συγκεκριμένα κείμενα, από τα νεότερα κείμενα, τα οποία είναι αποσχεωμένα, είναι κυρίως λειτουργικά, είναι προς να φτιάξει συνταγές, δεν τα μηδενίζω, εντάξει, αλλά λέω ότι είναι πολύ διαφορετικά και κατά τη γνώμη μου πιο συντηρητικά. Συμφωνεί. Έχει επισημανθεί αυτό το πράγμα. Τώρα, τι σημαίνει μαθητοκριτισμός όμως, θέλει μεγάλη ιστορία. Θέλει μεγάλη συζήτηση. Δεν την κάνουμε. Απλά θέλει προβληματισμό. Προσέξτε, ο όρος είναι γοητευτικός, αλλά μην γοητεύεστε τόσο εύκολα από αυτόν τον όρο. Γιατί έχει μεγάλους κινδύνους από πίσω. Εντάξει, αλλά αυτό είναι μια άλλη μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή, κάπως κάνω μια προειδοποίηση. Ειδικοί επιστήμονες, και δεν θυμάμαι ποιος τώρα. Η Καραγιώργος. Λοιπόν, αν συμμετείχαν ή όχι. Εγώ τότε ήμουν ενεργός, δεν κλήθηκα. Και από ό,τι γνωρίζω, δεν κλήθηκαν και οι άλλοι δύο συνάδελφοι, τους οποίους ανέφερα προηγουμένως, το νηπιαγό μας στην Αθήνα και το Βασίλης Κρήτης, ο Τσάφας, να μιλάμε συγκεκριμένα, και η Κατσαρό. Λοιπόν, ο Βασίλης Τσάφας και η Κατσαρό, αυτοί έχουν στο αντικείμενό τους με τίτλο Αναλυτικά Προγράμματα. Λοιπόν, εγώ δεν κλήθηκα και φαντάζομαι και αυτοί. Λοιπόν, ούτε βέβαια κλήθηκα μετά να πούμε κάποια πράγματα για τα προγράμματα. Κουβέντα. Γιατί αυτό? Γιατί αν κάποιος ξέρει τι θεωρεί για το πεδίο αυτό, θα πει τι προγράμματα είναι αυτά. Είναι προγράμματα κοινωνικής αποτελεσματικότητας, είναι προγράμματα μαθητοκεντρικά, υπάρχουν και τις λογικές. Είναι προγράμματα παραδοσιακά, τι προγράμματα είναι αυτά. Όταν το θέμα της θεωρίας μπαίνει, είναι επικίνδυνο. Όταν δεν μπαίνει, γιατί αυτοί που συμμετέχουν στη συγγραφή δεν τη γνωρίζουν αυτή τη θεωρία. Έτσι. Και λένε τι είχαν τα παλιά προγράμματα, στόχους. Ωραία. Να βάλουμε καινούριους στόχους, να τους αλλάξουμε λίγο, έτσι, σε έναν βαθμό. Σε ένα χρόνο τα κάνουμε. Σε ένα χρόνο μέσα. Ένα χρόνο και ένα μήνα, θυμάμαι καλά. Από τον Οκτώβριο του 2020, τον Νοέμβριο του 2020 τα παρουσίασαν. Να είναι εκπληκτική. Μπράβο, α πούμε. Αλλά δεν σημαίνει μερικά καθόλου έρευνα. Πήραν τα πολλά προγράμματα, τα λίγο ανακατεύσανε, βάλαν μπόλικα μέσα
περί μαθηματισμού, μπλα μπλα, τέτοια ας πούμε, κτλ. Διαφορετικά σκαλιά και τα ρέστα, λοιπόν, που τα παίρνουν από διάφορα εγχειρίδια ή ειδικά που έχουν γράψει από άλλους, τα βάζουν στις κατάστασεις. Λοιπόν, έτσι γίνεται το πράγμα. Και τα λεφτά, μετά από την Γραμματείας, παίρνουν τα λεφτά και κλείσανε. Γι' αυτό το γράφω, και το έλεγε σήμερα νομίζω ο Μαριώτης όταν μιλούσε ή κάποιος είπε ότι ανελαστικά χρονικά προγράμματα. Είναι το να γράψει ένα πρόγραμμα σε ένα χρόνο. Εξαιρετικά. Λοιπόν, μπάστος. Αλλά όταν τα κάνουμε τα προγράμματα, τα κάνουμε βάση το αν έχουν κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και όχι αν υπάρχει ανάγκη αλλαγής προγραμματικής. Τότε είναι φυσικά να κάνει ένα χρόνο. Και σε 6 μήνες γίνονται. Εντάξει, εγώ μπορώ να σα γράψω ένα πρόγραμμα τέτοιου είδους μέσα σε 2 μήνες. Και σένα. Παίρνω το παλιό, το αναδορφώνω λιγάκι, βάζω μερικά πράγματα ακόμα και γεια σας. Λοιπόν, η αξιολόγησή του τώρα, των προγραμμάτων αυτών, η εκτίμηση του λοιπά, όχι, δεν ρώτησε κανένα ποτέ. Αυτός που θα έπρεπε να κάνει την εκτίμηση του, προσέξτε, είναι η Αντιπτέ, ο Ματσακούρας, ο πρόεδρος του Ματσακούρας. Η δουλειά του. Λέει το 2013, έφτιαξε ο Σαμαράς και ο Σαμαράς έφτιαξε τα Αντιπτέ. Και είπε ένα όργανο το οποίο κρίνει την εκπαιδευτική πολιτική, την εφαρμογή της. Ωραία. Τα ελληνικά προγράμματα είναι εφαρμογή εκπαιδευτικής πολιτικής. Ναι, είναι. Πού είναι η έκθεσή του για τα ελληνικά προγράμματα? Δεν υπάρχει. Τι θα έλεγε δηλαδή για να παραμείνει? Τις προάλλες ήταν στη σύσκεψη, εδώ με τους υπόπτους ποιότητες από την Ελλάδα και εισηγούνταν. Το κράτησε και ο ΣΥΡΙΖΑ βέβαια. Από το 2013 μέχρι σήμερα, δηλαδή 12 χρόνια πρόεδρος Αντιπτέ. Το λέω και ο ΣΥΡΙΖΑ όμως. Έδωσε την ευλογία. Νομοθέτησε. Ναι, αυτό το ξέρω. Ναι, γιατί δεν μπορούσε να είναι παραπάνω από 2 τετραετίες και μπορεί να είναι και μια τετραετία. Δεν το ξέρω αυτό το πέρα. Σημαντική όμως. Λοιπόν. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Το Δεκέμβριο του 2014. Είσαι για τίποτα σίγουρο γι' αυτό. Λοιπόν. Τώρα, κρατική συνειδητοποίηση. Αν μπορεί να γίνει σε συνθήκες αξιολόγησης κλπ. Ναι, σε ένα μικρό βαθμό. Πάντα μπορεί να γίνει. Ένας παλιός καθηγητής μου στα παιδαγωγικά δεν ακούσε εντελώς τον τρόπο του, μάλλον ακούσε ελάχιστα τον τρόπο που είχε χαράξει αυτός σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά έλεγε μια σωστή κουβέντα. Έλεγε το εξής. Και ένα παιδί, λέει Γιώργο, να μπορείς να σώσεις να σώσεις εισαγωγικά από το κοινωνικό αποκλεισμό, ας πούμε, από μια στραβή ιδέα ή μια υποκατάληψη ή τίποτα κτλ. Είναι σημαντικό. Σε αυτό έχει δίκιο. Με αυτή την ίδια κριτική συνειδητοποίηση που είναι η κατανόηση του κόσμου στον οποίο ζούμε. Έτσι, συλλογική βέβαια. Αλλά και ατομική. Η κατανόηση που ζούμε και η προσπάθεια για την αλλαγή του, σε έναν βαθμό, κάποιο μικρό βαθμό μπορεί να γίνεται πάντα στα σχολεία. Ακόμα και στι πιο δύσκολε συνθήκες. Οι συνθήκες που έχει περιγράψει ο Μαριώτης, α πούμε, τη διατριβή. Που είναι για το δεκαετία του μεταπολεμική εποχή. Λοιπόν. Εκεί θυμάμαι γράφει ότι κάποιος ο οποίος κάνει, ας πούμε, και με το ύφος του κάποιος δάσκαλος, παίζει ένα ρόλο στην αντίσταση σε αυτό που γινόταν και την εποχή στη σχολή. Λοιπόν, παρότι οι συνθήκες ήταν ασφιχτικές, από 2.000 απολύσεις, μετά είναι αντίσταση, εντάξει, μετά ήταν φίλιο κτλ. Μεταρρύθμιση. Αυτό που είπε ο Γιώργος Καβαδίας για τη μεταρρύθμιση. Παίζει μεγάλο ρόλο ότι το εκπαιδευτικό κίνημα, και όχι μόνο, αλλά γενικότερα το εκπαιδευτικό κίνημα, κατάφερε με τους αγώνες του να ματαιώσει κάποια περίοδο της μεταρρυθμίσης του νεοφιλελευθερισμού και του συντηρητισμού, το 57 μιλάω, έτσι, αλλά δεν μπόρεσε μετά. Η διαφορά, δηλαδή στο οποίο το γράφω αυτό, ότι η διαφορά ανάμεσα στα προγράμματα του 2021 έχει να κάνει και με το ότι δεν καταφέρανε να ματαιώσουν την αριθμή του δεκαετίας του 10. Εντελώς τουλάχιστον έτσι. Σε μικρό βαθμό το καταφέρανε. Λοιπόν, ίσως η παρατήρηση μας το κάνει. Ότι ο ρόλος, δηλαδή το ότι πέρασαν στην εκπαίδευση διάφορα διδακτικά νομοθετήματα είναι ένας παράγοντας στην εντυπωσιακή. Δεν είναι μοναδικός, ούτε κεντρικός θα λέει. Αυτό τώρα, τεχνητή νοημοσύνη. Δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν το ξέρω το θέμα, έτσι, και δεν μπορώ να απαντήσω παρά μόνο καφενειακή συζήτηση. Και δεν θέλω να κάνω τέτοια συζήτηση. Δεν το ξέρω, δεν γνωρίζω. Δηλαδή δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη.
Θα πρέπει να το μάθουμε. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια. Γιατί θα μπει κάποια στιγμή. Το πώς θα μπει, τι θα μπει κτλ. Δεν είναι εύκολο να το απαντήσουμε. Προσέξτε. Αυτά. Μπορώ να πω κάτι, συγγνώμη. Εγώ δεν είμαι εκπαιδευτικός, είμαι νοσηλεύτρια στο σχολείο του Μιχάλη και τη συναδέλφου. Παρ' όλα αυτά, με όλα όσα λέτε, έχω να σας πω ότι από το 2023, έχει κοινοποιηθεί ένα έγγραφο στον κύριο Πιερακάκη, στον Υφυπουργό κτλ. Από τη Διεύθυνση Ειδικής Αγωγής του Υπουργείου Παιδείας, το οποίο είναι ένα έγγραφο 17 σελίδες άκρως απόρριτο και έφτασε αυτές τις ημέρες στο Πανελλήνιο Σύλλογο Σχολικών Νοσηλευτών, το οποίο αναφέρει ότι σιγά σιγά αυτό που πάνε να κάνουν είναι να ρίξουν την ευθύνη στους εκπαιδευτικούς, να αναλάβουν ευθύνες πέραν το διδακτικό κομμάτι και της υγείας των παιδιών και με αυτόν τον τρόπο θα δεχθούν και την αξιολόγηση, ότι σε 2-3 χρόνια θα γίνει αυτό και στα σχολεία, θα δεχθούν και την αξιολόγηση οι δάσκαλοι και οι καθηγητές, εφόσον θα έχουν και μια νέα ευθύνη, να το θέσω έτσι, και θα μπορέσουμε να δείξουμε λίγο ότι ο ρόλος τους με αυτόν τον τρόπο είναι σημαντικός και να δεχτούν οτιδήποτε άλλο επιτάσσει το κράτος ή η πολιτική κτλ. Και αυτό το έγγραφο έφτασε στην Ένωση Ελλήνων Νοσηλευτών πριν μία εβδομάδα, με σκοπό να. Και σε κάποια ομάδα νοσηλευτών, με σκοπό να μπορέσουν να περάσουν στους εκπαιδευτικούς το ότι πρέπει να ασχοληθείτε με το εκπαιδευτικό κομμάτι, να ακούτε τις οδηγίες του κράτους, να ασχοληθείτε με την υγεία των παιδιών ενώ δεν έχετε ιατρική ευθύνη. Με αναφορά αυτό που είπε για το τομέα υγείας και παιδείας. Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος της εκδήλωσης. Να ευχαριστήσουμε τον εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει.